Προφανώς και δεν άλλαξε κάτι. Το μόνο το οποίο άλλαξε είναι ότι επιτέλους αποφάσισε η κυβέρνηση να μιλήσει ευθαρσώς με την αληθινή γλώσσα και να πει ναι, μετονομάζουμε τις κλίνες γενικής χρήσης σε κλίνες μονάδων εντατικής θεραπείας για τους ασθενείς με COVID. Αυτό έπρεπε να το έχει κάνει δηλώνοντάς το εξ αρχής και όχι να μιλάμε για νέες κλίνες που ποτέ δεν αναπτύχθηκαν σε αυτό το 8-9 που παρήλθε και δεν αξιοποιήθηκε με πραγματικές επενδύσεις στο χώρο του Εθνικού Συστήματος Υγείας. Αντίθετα, οι συμφωνίες γίνανε από τότε μονόδρομα προς τον ιδιωτικό τομέα με την διασφάλιση διπλάσιας αποζημίωσης για κλίνη μονάδας εντατικής θεραπείας στις ιδιωτικές κλινικές. Το προσωπικό που θα βρεθεί για αυτές τις έστω και από την καρδιοχειρουργική και αγκιοχειρουργική, υπάρχει προσωπικό? Τα έχουμε πει κατά επανάληψη, γνωρίζετε ότι όχι μόνο για αυτά, για το σύνολο των ασθενών που νοσηλεύονται, που πλέον αριθμούν περί τους 200 και αυτή η εικόνα εκφράζεται σε όλα τα νοσοκομεία της πόλης και γενικότερα στην Ελλάδα, εξυπηρετούνται αυτές οι ανάγκες με το υφιστάμενο προσωπικό. Όλες οι περιβόητες ανακοινώσεις για προσλήψεις δεν αντιστοιχούν στην πραγματικότητα. Το καταγγέλουμε και λέμε έστω την ίστατη στιγμή θα πρέπει η κυβέρνηση με πραγματικά μέτρα να ενισχύσει τους εργαζόμενους που δίνουν τον καλύτερο εαυτό τους, θυσιάζονται, καθημερινά μετράμε απώλειες με συναδέλφους, από όλο το ιατρο νοσηλευτικό προσωπικό που είτε νοσούν είτε θετικοποιούνται και μαζί με αυτούς βγαίνουν σε καραντίνα και άλλοι συνάδελφοι με αποτέλεσμα να μειώνονται δραματικά οι δυνατότητες να ανταποκριθούμε σε αυτές τις ανάγκες.